Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω μια πρωινή ρουτίνα. Οπότε ναι, δεν θα κάνω και με τα part που σας έλεγα, θα τα κάνω λίγο σε κάτι μέρες. Ας ξεκινήσουμε. Αχ, καλημέρα. Θα κάνω ένα πρωινό μπανάκι. Ωραία, σκέφτομαι. Θα τα βοηθήσω. Ωραία, ας κάνω μπανάκι. Ωραία, τελείωσα. Τώρα σου πάρω την πιτζάμα και θα σας πάω να αλλάξω. Ωραία, φόρεσα τα αγαπημένα μου χαλάκια. Τώρα σας πάω να περιποιηθώ. Θα πάρουμε την πιτσετούλα στη θέση της. Θα βάλω στο βάρωμα να μην μυρίζω καλύτερα. Να χτενιστώ έτσι λίγο, γιατί από τον ύπνο έχουμε. Χτενές, βάλω και λίγα make-up. Αφού ξυπνάω και ξυπνάω, βάλω γιατί να έτσι κι εμείς απλά χτενές. Ωραία. Τώρα θα βάλω στη θέση τους. Ωραία. Ωραία φίλεξα, θα πλύνω τα δόντια μου. Τώρα πρέπει να τα πλύνω από καλά. Στα πλύνω. Ας ξεκινήσω. Τέλος πάντων, πάμε. Είναι χάλια να πλύνεις τα δόντια σου. Ωραία, εντάξει, τα απλά δεν χρειάζεται να τα πλύνω και τόσο πολύ. Έτσι και εντάξει, τα πλύνω. Τουλάχιστον αυτό μετράει. Έβαλα οδοντόκρεμα στα φωτάκια μου. Οπότε τώρα να περιβηθώ λίγο, γιατί πολύ είναι το δόντια. Έτσι και με αφήνει να βάζω τέτοια η μάνα μου, της μάνας μου. Ωραία, θα πάρω μια έτσι μάσκα. Ωραία, να στη βάλω τώρα, ξέρω εγώ. Ωραία. Τώρα ας πάω να βάλω λίγο ηλιακό, ωραία. Ας βάλω και λίγο ηλιακό για να κάψει ο ήλιος. Ωραία. Το βάλουμε, ωραία. Μια φορά ας κάνουμε την ανάγκη μας. Αυτό ήταν παιδιά μας, σας άρεσε, βάλτε ένα like, bye.